Πρώτη φορά έρχεται. Επίσημο το ΕΚΑΣ. Όλα αυτά λοιπόν σε μια πορεία δυσκολίας και όχι τίποτα άλλο. Πήραν και καμιά 40 γυναίκες εδώ και λένε: έχει γεμίσει η αγορά από μαϊμού κουβέρτες ηλεκτρικές. Ναι, Μάγδα. Γιώργο, ισχύει αυτό και αμέσως τώρα θα πάμε σε και χρειάζεται πιστοποίηση. Ό,τι παίρνετε να έχει πιστοποίηση. Το πήρα από τη Μάγδα, είναι πραγματική κουβέρτα, δεν είναι μαϊμού. Καλημέρα στον Καλύμνιο, τον συνάδελφό μου. Έλα, Μιχάλη. Καλημέρα στο Μιχάλη τον Τεζάρη. Καλημέρα από το Καραμάκι. Καλημέρα, Γιώργο. Καλημέρα, Μάγδα. Βρισκόμαστε μαζί. Συγχωρέστε με. Κάποιο καλό διαπαντάς. Νίκο Σταδάκη εδώ σε ένα κατάστημα. Με τον Νίκο το Σταδάκη. Που εμπορεύεται ηλεκτρικές. Με τον Νίκο Σταδάκη. Που εμπορεύεται ηλεκτρικές κουβέρτες και κατασκευάζει. Και έχουμε ένα έγγραφο μαζί μας από το Υπουργείο Ανάπτυξης. που ενημερώνει τους πολίτες και τους εμπόρους για τις μαϊμού κουβέρτες οι οποίες κυκλοφορούν στην αγορά. Είναι πάρα πολλές, Γιώργο. Έχουμε μία από όλες εδώ μπροστά μας. Αυτή η συγκεκριμένη κουβέρτα είναι οικονομική, προσιτή σε πολλούς πολίτες, αλλά δεν είναι καθόλου ασφαλής. Τι λέει το Υπουργείο, λοιπόν? Και δίπλα ακριβώς. Τι λέει το Υπουργείο? Θα μας πει ακριβώς εδώ ο κ. Σταδάκης. Μιχάλη. Και δίπλα να πούμε ότι έχουμε μια κουβέρτα ελληνικής κατασκευής, ναι, Γιώργο, εγγυημένη και να γνωρίζει ο κόσμος. Κύριε Σταδάκη, τι ακριβώς σας έστειλε το Υπουργείο τώρα? Κύριε Σταδάκη, εμείς γιατί το βγάζουμε το θέμα? Κύριε Σταδάκη, μ' ακούτε? Το Υπουργείο αναγκάστηκε να βγάλει μια ανακοίνωση. Αναγκάστηκε το Υπουργείο να βγάλει μια ανακοίνωση. Το Σταδάκη να βλέπουμε, παιδιά. Λοιπόν, και λέει, προσοχή. Απόφαση έβγαλε, δεν είναι ανακοίνωση. Απόφαση λοιπόν. Τι λέει η απόφαση αυτή? Ανακοίνωση, απόφαση έβγαλε. Που λέει στην οποία ζητεί την απαγόρευση διάθεσης στην ελληνική αγορά της συγκεκριμένης κουβέρτας, η οποία είναι προελεύσεως τουρκικής. Μάλιστα. Διότι έχει μεν το ΣΥ απάνω, αλλά δυστυχώς το ΣΥ αυτό δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Κυκλοφορούν πολλά προϊόντα δυστυχώς στην Ελλάδα και ειδικά φέτος που έχει έξαρση η ηλεκτρική κουβέρτα λόγω της χρειάζεται προσοχή, μάλιστα. Του πετρελαίου. Ακριβώς πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Το ότι έχει απάνω ένα ΣΥ κουβέρτα ηλεκτρική, αυτό δεν λέει τίποτα. Μπορεί ο κάθε ένας να το δηλώσει απάνω. Συγκεκριμένα, πέρυσι, το ΣΥ αυτό, από ελέγχους που έκανε το Υπουργείο, διαπίστωσε ότι εισέμενε China Export. Εγώ πού θα δω? Δηλαδή, πού θα δω αν αυτή η κουβέρτα? Πάμε στο διατάφτα τώρα. Έρχεται η Μάγδα να πάρει μια κουβέρτα. Θα πρέπει, ηλεκτρική. Ή πάει σε ένα μαγαζί και μπαίνει μέσα και της λένε: άκουσα με 2 λεφτά. Μάλιστα. Πάει να πάρει μια κουβέρτα ηλεκτρική. Και λέει: θέλω μια κουβέρτα ηλεκτρική. Και της λέει: αυτή έχει 20 ευρώ και αυτή έχει 60 ευρώ. Τι θα πει τώρα ένας που βρίσκεται σε οικονομική κρίση? Να πάρω τον 20. Αυτή η κουβέρτα των 20 όμως έχει κινδύνους, έτσι δεν είναι? Μάλιστα. Δηλαδή μπορεί να είναι μαϊμουδιά. Να μπεις για να ζεσταθείς και να κακαράσεις. Αυτό λέτε. Αυτό ακριβώς. Κοιτάξτε, η κουβέρτα ηλεκτρική, όταν βλέπετε ευτελούς αξίας κουβέρτα, δεν είναι τίποτα άλλο παρά έχουν αλλοιώσει την ποιότητα των πρώτων υλών. Δηλαδή, επειδή είναι κουβέρτα ηλεκτρική, δεν είναι μια απλή κουβέρτα. Απαιτείται ευξημένη φροντίδα στην πιστότητα των προϊόντων. Δηλαδή, θα πρέπει το ύφασμά της να είναι συγκεκριμένο, να έχει ακαυστότητα, το χειριστήριο επίσης να αντέχει και να είναι και αυτό άκαυστο. Αυτά μου τα πιστοποιεί κάποιος. Ένα λεπτό. Αυτά μου τα πιστοποιεί κάποιος. Μου τα πιστοποιεί, παίρνω ένα χαρτί. Βεβαίως. Αυτά επιβεβαιώνονται με ελέγχους εργαστηριακούς από διαπιστευμένα εργαστήρια που κινούνται στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα πρέπει λοιπόν ο κάθε καταναλωτής, όταν πάει να πάρει μια κουβέρτα, να ζητάει με το ΣΥΕ, αλλά και τη δήλωση πιστότητας. Τι σημαίνει, κύριε Αυτιά? Μπορεί να κατασκευάσει κάποιος ένα προϊόν σήμερα, να πάει να πάρει ένα πιστοποιητικό έγκρισης κυκλοφορίας κουβέρτας και όλα τα υπόλοιπα που θα κυκλοφορήσει να είναι μαϊμού. Δηλαδή θα βλέπετε το ίδιο προϊόν, θα έχει τους τύπους απάνω τους ίδιους, αλλά θα είναι τελείως ακατάλληλο. Αυτό συμβαίνει με αυτά τα προϊόντα που έχουν σήμανση ΣΥΕ απάνω και δεν είναι στην πραγματικότητα σωστά. Εμείς ευχαριστούμε γιατί δώσατε οδηγίες πραγματικές. Εγώ θα σας πω. Πιστοποίηση λοιπόν. Θα πρέπει να υπάρχει. Κύριε Σταθάκη, ακούστε μια κομπίνα που κάνουν. Μάλιστα. Παρήγγειλε μια γνωστή μου τέτοια κουβέρτα. Παρήγγειλε διπλή. Και μπήκε μέσα. Άμα αφήσετε τα τελειώσω, θα σας πω. Δεν γίνεται. Λοιπόν, παρήγγειλε λοιπόν μια γνωστή μια κουβέρτα. Διπλή. Παρήγγειλε. Περίπου 45 ευρώ, κάτι τέτοιο. Λέει φθηνή, είναι να την πάρω. Έρχεται η κουβέρτα στο σπίτι λοιπόν, την ανοίγει την κουβέρτα και κοιτάει και ήταν και μικρότερη από το διπλό που λέμε. Το διπλό κρεβάτι με το σύζυγό της. Μισή-μισή, δηλαδή έπρεπε να είναι. Έβαλε την πρίζα και την κατεράκι από τα Νίκο. Και δεν φτάνει αυτό. Ακούστε τη συνέχεια. Ακούστε τη συνέχεια, κύριε Νίκο μου.
Δεν φτάνει μόνο που έπρεπε να είναι πλάτη-πλάτη με το σύζυγο μετά από 25 χρόνια. Και αν ήταν και παχύς ο σύζυγος. Αυτό ήταν το δύσκολο. Το χειρότερο ήταν ότι τους δώσανε ένα κοντρόλ για να ελέγχουν τη θερμοκρασία. Που σημαίνει ότι ο σύζυγος της αισθάνεται λίγο περισσότερο, η σύζυγος κρύωνε λίγο περισσότερο. Καλά, είναι τρέλα, στο κρεβάτι. Λοιπόν, δεν σας λέω τίποτα. Εγώ κρατώ την πιστοποίηση. Κοιτάξτε, κύριε Αυτιά και κύριε Μάγδα. Πρόσεξτε, όταν λέμε διπλή κουβέρτα, εννοούμε μία κουβέρτα που έχει 2 χειριστήρια. Για να έχει το κάθε άτομο ανεξάρτητη θερμοκρασία. Αν έχει μονάχα ένα και είναι κάτω από ένα 40 φάρδος, είναι μονή κουβέρτα. Κοροϊδεύουν τον κόσμο λοιπόν, δίνουν ψευδή στοιχεία και πουλούν άλλα αντί άλλων. Να σε καλά. Πρέπει, κύριε Αυτιά, να σας πω κάτι άλλο. Η πιστοποίηση της κάθε κουβέρτα πρέπει να έχει επάνω στο ύφασμά της κολλημένο μία ετικέτα. Θα το πούμε. Και έναν αριθμό. Εδώ, ένας συριακός αριθμός είναι αυτός εδώ. Κάθε κουβέρτα έχει διαφορετικό αριθμό. Για να μπορεί να βλέπετε η πιστοποίηση, κυρίως ότι είναι σωστό η συγκεκριμένη κουβέρτα. Δεν σημαίνει ότι επειδή έκανα μια κουβέρτα σήμερα, αύριο θα είναι σωστή. Από εκεί λοιπόν προκύπτει ότι η συγκεκριμένη κουβέρτα είναι σωστή. Λοιπόν, και να σε καλά. Και αυτό για την τιμή. Μην παρασύρεται ο κόσμος με την πολύ καλή τιμή που είναι δελεαστική βεβαίως. Και όσο λιγότερο έχει η τσέπη μας, σαφέστατα θα κοιτάζουμε να δούμε και ό,τι πιο καλό αλλά και ταυτόχρονα φθηνό υπάρχει. Μην επηρεάζεστε από την τιμή. Προσέξτε πάρα πολύ καλά από πού παίρνετε και από πού παραγγέλνετε κουβέρτες. Κάποιες από αυτές δεν είναι κατάλληλες και ενδεχομένως να είναι και επικίνδυνες. Να κλείσουμε, Γιώργο, αν θέλετε. Να δείξουμε μια κουβέρτα. Είναι η πρώτη κουβέρτα που ήρθε στην Ελλάδα το 1972 ηλεκτρική. Ο κύριος Σταθάκης απλό δραστηριοποιείται. Ήθελα να τη δείξουμε για λόγους συμβολικούς και έχει μια ιδιαίτερη αξία. Το 72. Μιας και τόσα χρόνια ασχολείται με αυτό. Είναι μουσιακή αυτή, έτσι. Ο κύριος Σταθάκης είναι 40 χρόνια σε αυτή τη δουλειά. Να σε καλά. Πάμε λοιπόν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. 2 λεπτά πριν από τις 8. Και να εμπιστεύεστε τα ελληνικά προϊόντα. Να δούμε εφημερίδες και μετά να πάμε με τον Αλέξη Μητρόπουλο και όλη την παρέα. Να δούμε όλα μας τα θέματα που μας ενδιαφέρουν και μας απασχολούν. Είμαστε έτοιμοι για εφημερίδες. 2 λεπτά πριν από τις 8 πάμε εφημερίδες Μάγδα.